Άλλη. Μαλάκες, τι τρώτε εκεί? Τα χάμπουργκερ Δημητροκάλης είναι τα καλύτερα στον κόσμο. Έλα, μετακίνησε. Πάμε. Παγολίτσα. Δεν θέλω, όχι. Θα πάρω το δικό μου. Ωραίο. Ωραίο Καλό. σάντουιτς. Πώς το βλέπετε? Είναι και υγιεινό. Τραβητικό. Είναι ωραίο, έχει. Στέκια μέσα, έχει. Έχεις βάλει και... Λίγο νεράκι, λίγο νεράκι. Κουστάρδα, πώς το λένε. Έλα. Έχεις βάλει μέσα. Πανακατωμένα μαζί με μαγιονέζα. Κάνω να ζούμε στο σάντουιτς τώρα. Εκεί, άστο έξω, άστο έξω. Ωραίος κόλλος. Τι είναι αυτό. Το έχω πάρει και εγώ. Τέτοιο, το μαλλιό. Και βρήκα το τελευταίο. Όχι διαφημίσεις. Τελευταίο, εγώ τα δύο τελευταία πήρα, μαλλιά. Για αυτά εδώ που βλέπετε είναι όλα σάντουιτς. Καιρός να φάμε για ένα hot Κάτσε ρε dog. Γιάννη, περίμενε, αφού δεν ανήκει, δεν το βλέπεις τον μπουρδέλο. Τι μου κάνουν ένα κόλλα του. Μπράβο, ωραίο. Και τώρα θα φάμε για ένα hot dog. Το μπιφτέκι δεν έχει φτιάξει. Για αγοραστό. Όχι ρε, αγοραστό. Τώρα σήμερα το πρωί πήγα για τα πήρα για να τελειώσουμε. Ωραία. Να φάω το χρησιμοποιήσω. Άλλο φρούτο. Γιάννη, καλές ώρες. Πήγαμε. Κωστάκι, έχει τίποτα να φάμε ρε. Εντάξει, ένα κρουασανάκι. Νερό, κρουασάν, νερό, πορτοκαλάδα, κρουασάν, σάντουιτς, μπισκότα, νερό και σακούλα. Όχι ρε, άμα το πάρει θα πεινάσουμε. Είναι για την όρεξη, να ανοίξει μετά. Και κοκακόλα. Έχουμε και κοκακόλα, τίποτα, και νερό, και σάντουιτς, Και ένα μισοφαγωμένο και σαντουίτς. σάντουιτς και μπουκάλια άδεια και κοκακόλες και σάντουιτς. Και χαρτομάτιλα. Και χαρτομάτιλα. Και έχουμε και γάτο. Πανέμια πάνω. Και μία Και βούρτσα. βούρτσα. Τίποτα άλλο. Για να εκτενίζει το τάσος. Και άλλη μία βούρτσα. Βούρτσα, Και κασέτες άμα θέλετε πουλάμε και CD. after save, Πουλάμε και CD. του τάσου. Έχουμε φιλμάκι, σερβιέτες για το τάσο. Και εδώ για να κατουράει τάσο. Και ένα Κάτσε να playboy. ζούμε, να ζούμε, να ζούμε. Ένα playboy. Όχι, όχι, γύρνα. Το καλό. Γύρνα, στη μέση, στη μέση, στη μέση, στη μέση. Ωπα, καλά σε. Εδώ. Όχι, όχι, γύρνα. Εδώ αυτό έχουμε μόνο. Έλα. Αυτό το, εντάξει, είναι λίγο καλό, αλλά Τη βρυζούλα που έχει τα γούρλα. Γύρνα την άλλη σελίδα, την άλλη σελίδα. γιατί ο Στέλιος έχει ανάψει αυτή τη στιγμή, το βλέπω απέναντι, είναι έτοιμο για έκρηξη. Την άλλη σελίδα ρε. Την άλλη σελίδα. Μου δίνει οδηγίες, το έχει ξεφυλίσει. Εδώ. Όχι ρε, την άλλη σελίδα. Τη μεσαία. Άντε ρε, πια μεσαία. Ορίστε. Κάτσε, κάτσε. Έλα, εδώ. Όπα, κόσμος. Γιώργο. Γιώργο, Καλό, Γιώργο, Τζάμι. τι διαβάζεις μαλάκα. Τι είναι αυτά. Τζάμι, Πρώτα πράγμα. Αυτό είναι για το DNA. Αυτά απαγορεύεται, είναι αντιγραφή. Ε, Είναι την αντιγραφή της ιδιοκτησίας. τι είναι αυτά ρε. Μάικλ Τζόρνταν, φαντάσου. Και τώρα βλέπουμε ένα παιδί τραγικό. Σε λιγότερο από ένα λεπτό υποτίθεται ότι ξεκινάμε. Πάμε. Κόφτο. Πάρτε το φωνό. Βλέπουμε και ισχύει είμαστε σε ένα σχολείο διακινητικό. Βλέπουμε ένα αλήθεια. Αυτό είναι ρε. Γυρίζουμε και ισχύει. Βλέπουμε. Νάτος. Δεν μπορεί να μας ξεφύγει. Μια δήλωση παρακαλώ, μια δήλωση. Γιατί σφάξατε 20 άτομα. Εκείνη την ώρα ήμουνα σε έκσταση, Σε έκθεση. οπότε έπρεπε να πάρω κανένα δυο LSD και να μπορέσω. Και τι έχετε να πείτε για τα άτομα αυτά που σφάξατε. Είστε λυπημένος και... Ήταν όλοι γύστοι. Έπρεπε να τους φάξω. Είναι κοινωνική ανάγκη. Και τι άλλο έχετε να πείτε γι' αυτό. Τι έχετε να πείτε για τους γονείς τους οι οποίοι σας βρίζουνε, λένε ότι σας λιντσάρουνε. Γεια σου Μαρία, γεια σου παπά. Και τους άλλους. Τους γονείς των θυμάτων τι έχετε να πείτε. Για τη μάνα μου. Και τους γονείς των θυμάτων. Εκείνη η μάνα του ζει στο νούμερο 37, τον οποίο δεν τον σκότωσα όμως. Έκλαιγε πολύ. Με συγκίνησε φοβερά και έπρεπε να την κλάσω. Είστε ένας μεγάλος δρόμος. Είστε ένας γενικός Τι κύριε. δώρο παίρνω. Παίρνετε δώρο ένα υλικό νηστέρι που πρέπει μέχρι πιατσάλι. Δεν έχετε κανένα αυτοκίνητο. Όχι, αυτοκίνητο δεν δίνουμε αυτοκίνητο, είναι μόνο ελικόπτερα. Κάνα πάω σε άλλη εκπομπή. Ήταν αργά τα μεσάκια, νύχτα. Και ήμουνα μόνος μου μέσα στην καμπίνα.
Περίμενα το Στέλιο. Οπότε ξαφνικά ακούγεται η πόρτα και μπαίνει μέσα. Έφυγες. Θυμάμαι πως κάναμε παράπονο σεξ. Βρισκόμαστε στο δωμάτιο της Νάντιας. Κάποιος κοιμάται εκεί. Ποιος είναι? Έλα ρε Γιάννη. Άνοιξε το φως, Νάντια, δεν σε βλέπω, Νάντια. Άνοιξε το φως, παιδί μου. Γιάννη, έλα φύγε από εδώ πέρα. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνω? Δεν κοιμάσαι. Τι κάνουμε? Εγώ σε γράφω. Τι έχεις να πεις για την εκδρομή? Θα είναι το μεροτερότερο καιρό που έβγαλε νέο στην Εθνική. Αυτό, τίποτα άλλο. Προχωρήστε στους παρακάτω. Μάλιστα. Τι έχεις να πεις για την εκδρομή? Άμα δεν μου μείνει ο τζόκος στα χέρια θα περάσουμε καλά. Τι πες? Άμα δεν μου μείνει ο τζόκος στα χέρια θα περάσουμε καλά. Θα περάσετε καλά. Έχουμε μια κάτι να δούμε τώρα. Τι είναι το καφέ? Ναι. Έχω κάνει ένα κοντινό. Εδώ πίνουμε ένα καφεδάκι. Εδώ έχουμε δύο άτομα τα οποία κοιμώνται. Τι κάνετε εκεί? Άντε κάποια δήλωση. Έλα ρε, μας παίρνει κάμερα. Έλα, για πες Έλα λίγο. ρε, κλείσει την κάμερα. Κάνουμε ένα zoom τώρα. Έλα ρε, κάμερα τώρα. Έλα ρε, κλείσει τώρα. Γιατί? Έλα, θα πει κάτι κάποια δήλωση. Έλα, φτιάξω μεγάλε. Τι είναι να πείτε εσύ παθητάκι? Το βλέπεις ένα δωμάτι. Ναι, κάνε και zoom. Γι' αυτό είναι έτσι. Αλήθεια. Κάτσε να κάνει ένα zoom. Περίμενε. Έχω το κέφαλο, από ό,τι φαίνεται. Πώς είναι έτσι ρε μαλάκα? Το μάτι μου. Ναι. Που γίνονται όρκια. Ρε, περάσουμε Για πάμε εδώ. που γίνονται τα όρκια. Τι έχεις να πεις παιδί μου? 28 τα αυτόματα. Αυτό. Τον ειστάζουμε, δεν θέλουμε να πάμε για ύπνο. Να την βγάλουμε να δούμε την ανατολή του ύπνου. Δεν πάμε λόγω Καλά, καλά. μαγιάς. Πάμε λόγω μαγιάς. Είμαστε ανέτεροι. Είμαστε ανέτεροι εμείς. Τι είναι αυτό που κοντάς? Σιγάρο είναι. Την έχασε σακί. Μέσα στο πάρκο. Το πήρα 15.000 από τους γύφους πάνω στο Βορρατιό. Η Λάζαρη μου, η Λάζαρη. 2 η ώρα, στο 2:16 έχει πάρτι. Τι Γιάννη, είναι παιδιά? Γιάννη. Πέρα. Προσπαθώ να ρίξω τη λάμψα μου για το βράδυ, αλλά δεν πέφτει. Με τίποτα Είναι σκληρό κάτι Γιώργο. Ξέρεις, δεν μπορώ να μένεις. Τι ξέρω από το γυμνάσιο. Μας βλέπει όλη η Ελλάδα. Και τώρα πλησιάζουμε σε κάποιον άγνωστο. Ποιος να είναι άραγε? Για να δούμε. Ναι, τι έχετε να πείτε? Ναι. Δεν άκουσα. Δεν έχουμε να πούμε. Έφυγες. Λοιπόν, τώρα πάμε για ρο. Η ώρα είναι 11 παρά 20. Είμαστε στο κατάστημα. Περάμε πάρα πολύ ωραία και σε όμως θα είναι πιο αξέχαστη εκδρομή. Γιατί το Λύκειο Βραχατίου και ιδιαίτερα η γάμα Λυκείου Βραχατίου η τάξη του 97 είναι καταπληκτική. Αυτά. Εδώ δεν έχω από τίποτα άλλο. Το κοκκινό που στάνει, εκείνο που σε κάνει να μοιάζεις πυρκαγιά. Έλα και μη ρωτάς την ώρα, τα νιάτα είναι τώρα που καίνε σαν φωτιά. Παιδιά, ένας τα ονόματά σας, από εδώ. Λίγο να πάρουμε τα ονόματά σας, λίγο. Λοιπόν, Κυριάκος και Ρογόλη. Κώστας, για χαρά στην Κόρυφο. Έβαλα στην Κοζάνη. Όνομα? Κώστας ξανά. Κώστας. Γιάννης. Νίκος. Και Ρογόλη. Τέλειο. Λίκα. Μισό λεπτό, θέλω να πω και κάτι άλλο. Κουλομάλης. Έρχομαι. Πώς? Βαγγέλης, γεια σου Κόρυφος. Ρογόλη. Χέρι. Πάμε. Ρογόλη, ποιος θέλει να κάνει δήλωση? Φίλες μου με φωνάζουν δύο μιλάμε. Είναι πολύ? Λέω οι φίλες μου με φωνάζουν
Λούλα. Δουλειά. Και με ένα σάκι. Θα στο Ροδό. Θα στο Ροδό. Αλλά. Θα είστε. Λοιπόν, Κυριακή πάμε στο Λόφ, πάμε την Κυριακή. Λόφ την Κυριακή, Κυριακή. Λόφ. Θα βγει απόφαση από Λοιπόν, Κυριακή πάμε Λόφ. Τι να κάνω, πες μου, σφίνα το καημό μου, μόνο νύχτα ακούει το παράπονο μου. Τι να κάνω, πες μου, σφίνα το καημό μου. Θα πίσω δε στο ξύλο, μόνο νύχτα ακούει το παράπονο μου. Δεν μ' αγαπάς, η ώρα και δεν τα ξέρεις που χρωστάς. Όλα τα έχω πληρωμένα καλά γνωστά. Είμαστε φανταστικά, γι' αυτό θα γυρνάμε. Προστατικά ποτέ στιγμή. Μεγάλη, χειροβολή. Τελειώτε λίγο ο Κοζάνης με αυτό. Εδώ θα τα μετρήσετε. Λοιπόν, έχω 10. Σφαιρί είχα. Είχα μέσα. Και μία. Ναι, μία. 20 με 15. Δεν είχα μία, είχε. 20 με 15. Άμα θέλεις, Παίχτε, στη δουλειά. Και 25 να δεν βγαίνει. Τι μέτρα, κάθε φορά μετράω. ποιος κάνει καλά. Με 10-10 που ανεβαίνετε. Πάλι εγώ τώρα δεν έκανα. Εγώ έκανα τώρα. Τώρα δεν έκανα εγώ. Εγώ έκανα τώρα. Θα πήρε με το 8 στο τέλος. Λοιπόν, τώρα πρέπει να σου μορφημάτε να δεις το τεστ, το δείξει ξέρες, να τελειώσουμε. 2, 3, 4. Εντάξει, το πίσω αυτό. Έλα, μόλις δεν βλέπω. 5. Βάλες. 6.
Άρχισε ο χορός. Κατά το άρχισαν τα όρνηθα. Ο χώρος των τερμάτων. Το σκέφτεσαι. Πάνω στις 29. Θέλω να μου φέρετε μια καλή γκόμενα, να την βγάλουμε στο καράβι, ας πούμε, μαζί, γιατί με αυτόν εδώ το γαμό από το βράδυ και... Δεν μου λες γράφει και τη φωνή. Όλα. Τα πάντα, το γαμό από το βράδυ και το παιδί έχει δύο όχο, όπως βλέπετε, δεν έχει κάτι στη γωνία εκεί. Λοιπόν, αυτό θα του μείνει κουσούρι μας, έφαγε μια χοντρή έτσι. Και θέλω μου φέρετε ποια μου θέλουν. Μια νταρντάνα. Μια νταρντάνα μου φέρεις, θα μου φέρεις την Άντι να κάνουμε ένα πίσω πολιτό. Συμφωνείς, Μεγάλη Γιώργο? Τρώω κι εγώ. Θα χαθεί εκεί μέσα στις σπασίες. Θα ακουστούν αυτά. Αυτά, θα ακουστούν λίγα. Με τίποτα εμείς. Λοιπόν, ναι, να τα βγάλεις και στερίδικο πολλά να τα μοιράσεις. Όλα αυτά στα νέα τα δέντρα σου. Λοιπόν, ο Γιάννης τραβάει εμάς, για τον εαυτό του δεν είπε τι κάνει. Τώρα να ξεκινήσω εγώ την ιστορία που άκουσα χθες το βράδυ. Τραβάμε τον Γιάννη. Έλα. Πέφτει. Πούστη. Λοιπόν, τι άλλο δουλειά. Διασκεδάζουμε. Ο Τάσος έκανε κάτι κοσμίες στο δίπλα, με κάτι γκόμενες. Κάτι με σύλλης βέβαια, δεν με γίνει. Μία λέξη. Ναι, έχει παραθυράκι εδώ. Ανοίγει την πρώτη πίπα και ξακλίνει. Τάσο, πόσο χρόνο ήτανε? Ποιος ρε? Η γκόμενα δίπλα. 12. 12. Πήγε βρε, θα σε πάλι μέσα ρε κακόμοια. Φοβάσαι, εγώ προσέχω ρε. Ναι, και... Εντάξει, καλά παιδιά φαινόντουσαν. Γάμα τους όμως τώρα, δεν πάει στο. Με το ίδιο καράβι θα έρθουμε. Θα τους πετύχουμε πάλι εκεί. Αυτό, βασικά ναι. Η ώρα είναι να τελειώσουμε. Τάκη θα έρθεις. 10, Η ώρα είναι 13 του Τάκη. δεν Λέω να πάω να παίξω ένα Τάκη. τάκι. Θα έρθεις. Τώρα. Άρα ότι έχουμε και μια καθυστέρηση στο καράβι. Κάτσε, να μην το Εγώ, πει. Τώρα. εγώ, έρθει από εκεί, πιάσει κάμερα μαν γαμίσει. Τι είπες μωρή? Πάνε κι άλλο κοντινά, Έλα, περίμενε κοντινό. Έλα. Έλα έξω ρε. Πρέπει να πάμε στο ρεστοράν, όχι στο κούτι. Θα κρατώσουμε. Θα δούμε τα 300 χρόνια. Λοιπόν, εκεί κάτω είναι τα κουτά του σχολείου μας. Παρόλο ότι θέλουν να πάνε να φάνε στα γκούτι οπωσδήποτε. Εμείς βέβαια θα πάμε στο ρεστοράν που είναι εδώ στη γωνία και κοντά. Αυτά δεν έχουν μπρέλες και κάνουν μαλακίες. Εκεί μας χαιρετάνε, κάτι παταβά. Γεια σας. Τους χαιρετάμε για να μην τους προσβάλλουμε. Για να μην τους προσβάλλουμε, ναι.
Είστε μαλακισμένοι, αυτό δεν τα ακούνε βέβαια. Εντάξει. Ναι. Γεια σας! Τι κάνετε? Μπήκατε στο δωμάτιο της Νίκης, Τόνης και της Αθανασίας. Από εδώ η Αθανασία θα φτιάξουμε το μαλλί σε λίγο. Θα το ισιώσουμε. Θέλω. Από εδώ έχουμε την Ιωάννα. Τα καί της με το ρέμο. Καλησίες ρέμους. Και εγώ. Τι να πω, βρισκόμαστε στην πενταήμερη. Ναι. Ρόδος 97. Αξέχαστη μοναδική. Θα περάσουμε τέλεια. Πάμε σε πάμε loft. Loft, πάρε τα σκυλάκια μου. Σκυλάκι μου είναι φοβερά. Και από αυτά, τι άλλο, τώρα... Κουνιόμαστε ακόμα από το ταξίδι, ακόμα κουνιόμαστε. Πώς το λέει η άλλη η Ανίτα Πάνια? Δεν ξέρω. Τελαράκι λέει για το σώμα να φτιάξουμε επιδερμίδα, δέρμα. Βέβαια. Και το βράδυ ετοιμαζόμαστε. Έχουμε ξεκινήσει από τις 7 και 20 για να καταλήξουμε στις 11 Παντού. Και φυσικά να σας γνωρίσουμε το κάμεραμάν, το Γιάννη, το Γιάννη Τζανόπουλο, στο Μορακό. Το είδα. Κάψε τώρα, εντάξει. Τι γεια. Χαρήκαμε, Γιάννη, χαρήκαμε. Τι Γιάννη. Πάρε εδώ που κλείνει την πόρτα. Τι λες, μπορεί με το Γιάννη, με τίποτα. Γιάννη. Ωραία. Έλα, δήλωσε τον πρόεδρο. Έλα, πρόεδρε. Να πω κάτω το φως να με βλέπεις καλύτερα. Έλα. Με παίρνεις τώρα. Έλα, έκατσε. Κάτσε. Μου αρέσει και το ντύσιμο. Μπράβο! Λοιπόν, μαζί με τα παιδιά του Ζωβολατρίπα και το παιδί του Σπύρο μου, το φίλο μου το Σπύρο. Λοιπόν, σήμερα μετά το μαγαζί θα γίνει τσικουτάνας. Ναι, έχουμε αναφέρουμε Θα έρθει και το σχολείο της Καβάλας και της Κρήτης στον όροφο μας, πέμπτον όροφο. Θα γίνει χαμός, αυτό που να πούμε. Κοιτάω προσοχή μου. Πάρει και το δικό μου εδώ. Όχι, δεν έχει δικό μου τσουπότο. Έξαλλο. Τώρα στο βράδυ χειμώνει και γερμανάκι μου είναι ξενάκια. κάποιος είναι εκεί μέσα κυρίες και κύριοι. Ποιος είναι εκεί? Κάτι Γιάννη. Σουλός. Γόρι. Πλάις. Δεν έχει ποτέ με το ψάχνω. Περίμενε. Έλα, πάμε. Άμεσα να φως, μαλάκα. Ναι ρε. Τρελέ, τι λες. Τι μας πας, ρε, ανώμαλο. Στο μπάνιο. Ρε. Πώς άναψαν τα φώτα. Λάζαρη, τι θες από το παιδί μου? Λάζαρη. Σπρώχτη! Ελένη, τι θέλεις? Από 3.000 γιατί είναι στο σημερινή. Τι πόσα? Γιατί μιλάς έτσι παιδί. Κόψε 7 για μένα. Είμαστε όχι. Και τώρα βλέπουμε τη γιαγιά Τέζη που κουνιάται στην καρέκλα της. Τι σας είπανε. Τι σας είπανε. Το καλό το έκασες. Τι? Πάει βρει στο Κώστα στο διάλογο. 3.000 γιατί Κόψανε κι αυτό. Λέω εγώ. Να σε πληρώσει. Τι ωραία που περνάει με ημέρες παιδιά. Ακούω να τρέξουμε. Το έχεις σκεφτεί. Να κάνεις να κάνουν και το έχεις αν με βαρέσει. Να σου πω καμιά ιστοριούλα. Ναι, γιαγιά. Ορίστε! Όταν ήμουν μικρή, γύρω στα 38 χρόνια, τώρα είμαι 200. Με βλέπεις που κρατιέμαι καλά. Είχα φάει στη Σμύρνη και ήταν εκεί ο παππούς μου και τον γνώρισα. Ήταν ένας άνδρακλας πανύψηλος, 1,50. Είχε κάτι χερούκλες, να, και οι δύο μαζί. Περάσαμε πολύ ωραία. Το χέρι μου δεν τα άγγιξε μέχρι που φτάσαμε στην Αθήνα. Δεν αγγίξε όμως κάτι άλλο. Και ζήσαμε εμείς καλά και εσύ καλύτερα. Άντε σταμάτα. Τάνι. Της μπούστα.
Και πάρε όλο εκείνο και ζούμαρο όπου θες. Και μετά σταμάτα το άμα θες. Να, τώρα λέει το φως. Τώρα. Άντε. Πέναλτι. Εντάξει. Θα σε αστεί. Θα φέρει εδώ. Σε καμάρες, στο μυαλό. Λοιπόν, είμαστε στα άστρα. Τάσο, λόγω γυμναστικής. Με ρίγη παρέα. Τράβα μία γύρω. Τέλος πάντων εμείς οι ίδιοι είμαστε. Πώς είστε εδώ. Περνάμε ωραία, είμαστε στη δεύτερη μέρα. Χτες περιμένουμε να έρθουν οι κάβλες. Βλέπε τα Νίκη, Ξανθιά, Ρούσα και τα λοιπά. Ξανθόψηρα λοιπόν. Λοιπόν, ναι. Θυμάσαι μαλάκες, μην γαμιέστε τώρα. Έλα. Λοιπόν, απόψε δεν ξέρω, κάτι θα γίνει απόψε. Θα την ανεβάσουμε στο τραπέζι. Θα την ποτίσουμε. Δεν έχει για να τραπέζι σήμερα. Αυτό θα το πιει όλο, μας είπε. Κάτι σάρκας καλά. Αυτό για τη μάνα της, που θέλει να μην πίνει. Λοιπόν, έχω και πρέπει να την πάω πίσω σου. Συνεχίζουμε τη βία εκεί στο Κόδωρα, στο Γιαννόπουλο με το έξανε το μαλλί, δύο φύγει της κάμερας στο προηγουμένο. Και το πάλι το προκέτσι και ο Κωστάκης ο αθλητής μας. Πάλι μια γενικό πλάνο και εγώ εδώ πρώτη μούρη. Στελάρας με την κάμερα, είναι άσα να πάνε περιπτώσεις, ναι. Εκεί Αθανασίου Γουρλού.
Λοιπόν, πότε δεν... Τι θέλω να σου κάνω τώρα. Τραβάς. Εδώ πάρε το Γιάννοπλε, πάρε εδώ. Είναι η κάλτσα, είναι αυτό. Πάρε το Ελληνίκα. Κάλτσα. Κάνω zoom τώρα, βέβαια. Κάτσε να κάνω εγώ zoom. Ας σήμερα εγώ είμαι εδώ. Εγώ πάω για κάμερα, μάλλον πάω για σκηνοθέτη. Φύγε. Δεν δώσ' μου να κάνω βλήμα. Δεν θα κάνω τίποτα άλλο. Το στυλ, πάτε το στυλ. Για να πουλε θα το στυλ. Έτσι αυτό είναι καλό, είναι καλό αυτό Νίκη. Για να Πέρα στα Χριστούγεννα να το πέρα. Να σου πω κάτι, προκαλεί. Δεν ακούω, γιατί να μην τα πω δεν κάνει. Αυτό λέω. Είναι παλιά. Λοιπόν, Εντάξει, παιδί μου λέω τώρα. Παναγιώτη, πάρε μου έτσι εδώ να σας διηγηθώ κιόλας. Να σου βγάλει φωτογραφία. Έχουμε μετά από ένα ξενύχτη, έχουμε μαζί της κομμάτι. Πέσε για το φίλο που έχασα. Έχασε ο Γαλάκας, ο Κάμερα. Ο ηλίθιος. Μη φωνάζετε, έχουμε πηγαίνει εδώ. Όλοι μια πενταδάκτυλη. Πάρε μία από την εδώ. Λοιπόν, ανταποδίδω μονοδάχτυλη. Πάρε μία από Έλα, εγώ ανταποδίδω καλή νύχτα. Βλέπω δύο ξαπλωδούς εκεί στη γωνία. Τι κάνουν αυτοί. Ο αφηγητής, αφηγητή. Κάνω ένα zoom τώρα. Στον αφηγητή Είναι κάτσε λίγο, έτσι. έχουν πέσει, πέσανε 4 Και σήμερα πάλι. Εκεί. Και άμα κοιμηθώ από Ναι, εσένα δείχνω. Έλα ρε Στέλιο. Μη φωνάζετε, μη φωνάζετε. Λοιπόν, πέσανε 4 ξεροί. 4 ξεροί. Ο Νικολόπουλος φωνάζει να πάμε για ύπνο κατευθείαν. Εμείς μόνο αυτό δεν κάνουμε. Προσέχουμε. Από εδώ το... Τάσο, Άσε. Χάμε τη καστάτσα μας. Τα σκυλιά θα τραβήξω λίγο. εντάξει, φτάνει, δεν τραβάμε. Κάνε γαμ. Έλα, τράβηξα πριν τα σκυλιά. Πέσε για τα σκυλιά της Νίκης. Κόψε γαβισμό. Κόψε γαβισμό. Μίλησε μου λίγο για τα σκυλιά σου. Τα σκυλιά της Έλα. Μίλησε μου για τα σκυλιά σου. έχουν βάθος. Κάτσε ρε παιδί μου από εδώ. Κάτσε να πέρασω Τάκη. Περνάω ρε. Περνάω Τάκη. Βάλ τα πόδια. Άσε. Τώρα μου είναι λογό. Σου λέγα Τα γράφει αυτά. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, αρκετά πήραμε. Άσε με. άμα κοιμηθώ, γιατί άμα κοιμηθώ, στο δικό μου κομμάτι. Γιάννη, αυτό πρέπει να σβηστεί. Δεν χρειάζεται. Εσύ στη θέση σου. Τι έγινε? Ένα πόδι βλέπω από το άσπρο. Πάρε πάνω σου στο πόδι εδώ. Το ξεχάσα από το βρωμίζεις. Ποιος κοιμάται. Τζόνι, Τζόνι, άμα τυχόν μου πάρει ο Τράβα κι έλα. το δοκίμασα. Δεν κατάλαβες. Σε πιάνω στο... Λοιπόν, σε πιάσε λίγο, σε λίγο θα έχουμε έναν bodybuilder. Γιατί ουλιάζεις εσύ? Σκυλιά μου! Τα σκυλιά! Ρε παιδιά, δεν τραγούδια. Μια σειρά. Πιστεύω από τα σκυλιά μου που Το ήταν. θέμα είναι... Αυτή είναι το Έλα, με προηγητέ, πιάστε ένα τραγούδι. Γιάννη, εννοείται. Το γράφω, ναι. Έτσι μπράβο. Εννοείται ότι θα έρθει σπίτι μου να την κοτσάρουμε στη Σόνια, τη δούμε αυτή. Λοιπόν, παιδιά, το 3. Τι έγινε, δεν ξέρω. Ελάτε, πάμε τε. Ναι, Πέταξε το ρολόι. Όχι, δεν είναι μαλακίες. Δεν λένε ότι τα μάτια. Ζουμάρι μαλάκας. Συγκίτσα μας ιστορία. Τι να ζουμάρει, Ζουμάρις εδώ, Ρε μαλάκι, μη καλά στην κάτσα μας, σκίσω. Πού ήταν εκείνη στο καθρέφτη, την κάναμε? Πήρε για νεύλος. Την πήρε, όχι δεν βάζω τέτοια στην κάτσα μου. Α, Παιδιά, αύριο θα πάμε στην ναι, Οσία Μαρία ή Οσία Ιερεούσα, Αγία Ελεούσα. Αν τη βγάλε ρε. Τι? Βάλε. Κάτσε τώρα αυτό. Ναι, ρε. Παλιά πολύ δύο βήματα είναι, ρε παιδιά. Πες του του Τάσο αυτό. Λίμνο θα κάνουμε με τέτοιο. Ναι, έτσι μπράβο. Πάρ' το χέρι σου, μαλάκα να δω. Α, είσαι το. Μέσα. Εγώ γουστάρω σαβούρα. Είναι καλή ρε μαλάκα. Εσύ, Τάσο, δεν με βγάζει τουράκι. Εγώ.
Με το Θοδωράκι θα ανέβει. Εδώ. Εμένα δεν με βγάζει κανένας, θα μου βγάζει μετά. Φέρω το. Η άλλη τρώει τα νύχια της. Εδώ. Φωνάχτε δίκιο τα αναστασιές, ποιο ζώτα είναι. Εδώ. Το θυμάσαι το ανέκδοτο? Ποιο ανέκδοτο? Το ανέκδοτο. Ποιο απ' όλα? Αυτό εδώ. Αυτό. Το πόδι, το βλέπεις? Ναι. Δεν το θυμάσαι το ανέκδοτο? Όχι. Βέβαια, φοράω καλτσόν. Λοιπόν, Τάκη. Το πάει μέσα έξω με καλτσόνι εννοεί. Τάκη. Λοιπόν, σ' άρεσε το αγκουράκι που σου μπαινόβγαινε Τάσο? Πέρα στο Άστρα. Στο Άστρα, ναι. Λίγο πεσμένο. Άμα δεν έχεις ξεχάσει και το βρεις. Ρώτα, έλα. Ο Βλάς, η κοπέλα η Χριστίνα, δεν ήταν εξαδέρφη του. Ούτε εξαδέρφη του. Δεν ξέρεις τι έγινε με Ούτε την γνωστή, Χριστίνα. ούτε τίποτα. Για πείτε Είδες το κράσι που έφυγε για κάνα μια ώρα, δύο. Ναι. Πήγε ξέχασε. Ας το διάλειμμα. Όχι, ο Βλάσης πήγε ξέχασε. Ο Βλάσης πήγε ξέχασε. Εξακολουθώ Συνάντηση να- που ξέρετε και αυτή ήταν και αυτή με τις Εξακολουθώ να ζούμε όλα αυτές με ενδιαφέρει. Και είναι το γυραίο. Το ταταβέρα. Να σου πω κάτι για λόγο. Είναι να μην σου τύχει ρε γάμο. Το επιτόπιο το Λοιπόν, παιδιά, ταταβέρα. αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια κατάσταση ευασίας. Βλέπουμε ένα μαλάκα να κοιμάται. Έλα, έγραψε. Έγραψες. Μπορούμε να την κατεβάσουμε κάτι. Κάτσε, Βλέπουμε. ρίχνει πολλά. Είναι ο Δημητροκάλης ο Στέλιος αυτός, παιδιά. Κάλλιστα κατεβάστε μου τη φόρμα. Έλα. Παιδιά, αυτά. Ένα zoom παρακαλώ. Το ανέβασε. Κάλλιστα δεν με ενδιαφέρει. Βλέπουμε δίπλα του ένα ηλίθιο την Εσύ, του δοκόλησες. Ναι, Κάθεται και το κοιτάει. Την Αθανασία. Τάκη. Εδώ βλέπετε την Αθανασία. εγώ είμαι τουρλοκόλλης, αλλά εσύ είσαι μαστροπόλης, αγόρι. Αθανασία, μίλα λίγο. Η Αθανασία είναι μαστρωμένη. Μωρέ, δεν έχω πολύ Θανασία. Θανασία. Κοζάνι, παιδιά, και πάλι κοζάνι. Αθανασία. Μίλα. Τι να πω. Αυτό το εννοούσε. Δεν πειράζει, ας και έχει γέρα μου σχέση. Θα μπορούσαμε Κώστα. Έλα. Ο πίθηκος είναι στη συνέχεια. Ο Λοιπόν, παιδιά, πίθηκος. η Αθανασία θέλει να πάρει όλη την ηρωίνη μου της έδωσε. Ω, μαντάρι! Λοιπόν, έχουμε έναν υποψήφιο της Γουάμπα. Είναι το μπα, είναι bodybuilding. Έλα, φέρω το. Το Μαρκαλάι. Ξέρεις τι εγώ θα το πάρω τώρα έτσι, Κώστα, έρχινα. Λοιπόν, τα πάντα. Πλάτη, δικέφαλο, τρικέφαλο. Από εκεί πέρα πρέπει να... Πλάτη, δικέφαλο. Κοιτάξτε. Περίμενε. Έλα, ξεκινά. Έφυγε. Έχουμε μια πόζα τώρα. Πώς το κάνω, δεν ξέρω. Λοιπόν, λίγο. Άκου, γιατί πολλά. Ήρεμο παιδί μου, σιγά θα μας Χέρι, δείξε μου χέρι. Το από εδώ. Τρικέφαλο, δικέφαλο. Και δεν είναι χέρι. Εκείνο είναι... Ωραίος. Όχι, δεν πρέπει να είναι στο άκρη. Προσπαθεί να σηκωθεί το δεξί, τώρα σηκωθεί και να φύγει. Επειδή πάμε Πάρε ένα κιλό να Τώρα σηκώνει. σηκώθηκε και να φύγει μαζί. αύριο θα πάω στην Θα παλιά. πάρει μαλάκα 5.000 σε πολύ τζάμι. Να μην πάω. Μη σφίγγεσαι να σου πει. Είναι που έλεγε όμως δεν είναι χέρι. Κώστα, κάτσε κάτω τώρα. Θέλω μια πλάτες. Εμένα δεν με βγάλατε. Δεν μπορεί άλλο να ξεκολλιάσει για το μουσική. Βγάζει όλες τις φωνές που λέει. Μου λέει. Λοιπόν. Ήταν δικό μου αυτό, όχι. Δορυφέρε. Σε κάνω και χέρι αυτό, ρε. Δωρητάξτε μου. Ναι, θα κλείσω λίγο. Παιδιά, τράβηξε και το γαζανάκι. Άκη δεν μπορώ και σου και με την κάμερα. Καλά σου λέει, μάτα. Πολύ τη βρίσκω με την κάμερα. Ρε, ναι, έχουμε αύριο Εδώ για την χιλιάδες, πάντα άκουσε πόλη, χιλιάδες, ρε. ρε. Ναι, Μαλακίες, εδώ πρέπει να το δείξω που θα. Το λογάκι μπορεί από τις Πού είναι η άδεια, εκεί πέρα, γωνία. Τι το έπαιρνες με μεγάλο. Τι στριγμόξανε.
Πιάσαμε τα κατοικίδια. Όπα. Τι έπαθες? Παιδιά τραγουδήσουμε, μιλάει αυτό το πράγμα στο λεπτό. Όχι, ό,τι και ό,τι. Κανένας δεν μπουσκάδο σπυράκι ρε. Για πες. Μη. Το κρύβουνε! Βάλτε... Γιάννη τι μου ξέρεις εκεί. Βέλε. Τι σου πιάνει, τι σου πιάνει. Μαλάκα όμονα Θα ζουμάρω, θα ζουμάρω ό,τι θα με... Έλα. Όχι, όχι, μην το δεις. Όχι, θέλω να βγάλετε και λίγο εμένα. Λοιπόν, θα ζουμάρω ό,τι θα... Κλείστο, μωρά, κλείστο, ρε. Ό,τι θα επιχειρήσω να επιτύχω τον Αύγουστο. Κλείστο. Σχετικό. Τώρα. Ωε βάμα. Ζουμάρε τον άλλο, μαλάκα. Πάρε και λάβει. Ζουμάρε και τίποτα άλλο. Το καταλάβατε τι θα κάνω τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο λοιπόν θα επιχειρήσω να... Αυτό. Σε περίπτωση. Και εγώ τι θα κάνω, θα πίνω εδώ στο μαξιλάρι, πού θα τα κουμπάω. Μόνο, δείξε τώρα. Άσχετα. Κύριε, πορωμένα κάνει ρε παιδί μου. Πώς, μέσα Όλοι τους, παιδιά. Να την εδώ πέτατα, εδώ πέτατα. Τι είναι αυτό, α, η Άννα. Αναρχία μου. Ρε, εσύ ήσουν αλλιώς. Και ήρθε από εδώ. Ναι. Τι πιο αστείο, Τι σε λέγει. Αντισημείς, γιατί σας μόνος ξεχείρει. Καταραίει. Τώρα πορώνεσαι, κλείστο. Κάτσε ρε τώρα. Από εκεί και κλείδωσε ρε πλάκα. Σε πάρε τα κλειδιά. Τώρα θα διατρέξω λίγο εμένα γιατί ο μαλάκας είναι που τραβάω, εντάξει. Δεν θα πεταχτώ Στέλιο. Ένα χειροκρότημα για τον Τάκη. Τάκη, κάνε μας την κέφαλη τώρα. Είσαι μαλάκας ρε. Τάκη, βγάλε πούσα και κάνε μας την κέφαλη τώρα. Έλα να δούμε. Έλα, βγάλε. Δεν βγάλε να δούμε. Χωρίς την πλούζα, χωρίς την πλούζα. Να την πλούζα. Λοιπόν, εντάξει, για να οφείλω να ομολογήσω ότι στον τελευταίο χώρο μάγεψα τόσο πολύ που με γλύσανε ας πούμε. Έλα, τεράστια. πέθανε η γκόμενη Κάτσε. από πίσω σου. Όχι, πλάκωσε η Κοπανά, η Λουίζα και η... Πού πλακώσανε ρε. και η Λάζαρα. Να σε χδίσουνε. Η Λάζαρα φέρει πάρα πολύ ωραία. Όχι, κυρούλα παιδιά. Καλά, η Ρούλα είναι λαμπερά. Εμείς μετά είναι... Βγάλε αυτό που κάμψα λίγο. Πολύ ωραία. Μόνο στο που κάνεις έπρεπε να δεις το θόδα. Πάει. Να φτενίσουμε την Ιωάννα. Έφυγε, ρε μαλάκα. Πάει. Έχουν πιάσει χώρα. Μόλι, πες το διάολο. Λοιπόν, Τώρα θα επιχειρήσω να ανέκδοτα. τηλεφωνήσω αλλού. Όχι, παιδιά, γιατί να μην τραγουδήσουμε. Τάκη, πάρα δίπλα. Λοιπόν, Ίσως, βάζω το ο Παναγιώτης έχει πάρει ρόλο τηλέφωνα τώρα. Τι σου λέει Παναγιώτη? 0,90 έχει πάρει παιδιά. Ξανακλείσαν και ξανακαλεί. Είναι φοβερό. Και μόνο σε αυτό το ξενοδοχείο και τα Ξαναπάρε. Δεν καλεί ρε πλάκα. μόνο αυτό το δωμάτιό μας Δεν παρακαλώ. καλεί. Κλείστο πλάκα. Κλείσει τώρα. Δεν καλεί, το ίδιο καλεί. Όπως καλεί κάνει και όταν δουλεύουμε. Πίτσα αρωματική και να σου δεν σπούλε. Ψυγείο. 0,409. Θα σου το ψυγείο ανάβει. Δεν ξέρω, μάλλον. Πάντως δεν έχει κλείδο. Σίγουρα Πίτσα αρωματική. μιλάει. Τι ώρα είναι? Ξαναπάρω. Κάποιος κάνει παραγγελία παιδιά. Ναι, αυτό είπα. Βάσει του τάσου, στο από κάτω μάτω μέχρι την πιτσαρία. Πίτσα αρώμα. Δεν μου λες, καταστημάστε σε καλές. Δεν ξέρω, τσίγω λίγο. Το μάθαμε. Τη σούλα την κούλα, τη μούλα εκείνη. Καλά, εκείνη. Και την τζούλα. Εγώ τη είδα ρε. Εγώ τη είδα ρε. Τάκη. Και θα έκανε Πώς το είπες, πώς το είπες. 4 Τώρα πέρα από κάτω. Ένα και εκεί έχει. Κάνε αισιά, Τέσσερις είναι καλές, η μία και τόσο. Σκάστε λίγο. Θες με δώσε. Κάτσε, τι έκανα τώρα. Μαλάκα δεν έχει σύλλογο. Όχι στην ίδια ζωή. Θα έχει το παραμόζιο, μαλάκα. Σκάστε ρε. Είναι. Το πάτησα το. Είναι πρώτη φορά που τελεί καλά. Καλά. Άμα δεν πω την εκεί, δεν μπορώ να πάω κάτι. Διακόπτω λίγο να πηγαίνω στο πλάκι. Καλά και μας παίρνει δίκιο με ένα από τον άλλο. Ένα καλό για αυτό παρακαλώ. Τους έχει ρέψει, δεν. Όχι το μαλλιά, θα γίνει σπρώτη το πράγμα. Ποιο, Ναι,
Ας να κάνεις λίγο. Έλα. Όχι το κάνω ποτέ. Πιάσε μετά εκεί, δεν τάσου. Πιάσε εκεί που παίρνει η ρόμπη. Εγώ πίσω από τα πόδια. Έπρεπε να μην ξέρω να δώσεις ένα Δεν πάψες γύρω στο τηλέφωνο ρε βλάκα. Έλα μωρέ! Φωνάζεις. Το παίρνω τώρα. Γιατί δεν παρακαλώ να το σκάφτε ρε. Αυτό το έκανα στην άλλη. Άμα δεν βγεις να κλάψεις. Πήγε ρε. Πήγε ρε. Ρε Γιάννη, σταμάτα να μου τραβάς. Και 309. Έλα, τι θα εκεί. Θα τραβήξω λίγο εγώ. Τι να τραβήξεις. Ωραία, το βυθιόμαι. Γενικά. Γιατί είναι εκεί είπα τίποτα άλλο. Δεν κατάλαβα. Εγώ. Είναι είπα κι εγώ. Είπα και εγώ. Πώς θέλετε να φύγετε. Πώς θα τραβήχα. Να πω να ψηφιδάς. Τώρα παρακολουθούμε την Εσπινίδα Νίκη, η οποία. Ποιος είναι. Στα χέρια. Ένα μοσχάρι παίζει μέσα στο τέτοιο. Τρομοκράτες μέσα στο δωμάτιό μας, Παναγία. Αυτό το ζου. Καλά. Γράφω. Λοιπόν, εγώ είμαι Ο Κωστάκης φοράει ένα μποξεράκι. Θέλω την παντόφλα μου. Σκάσε και εσύ μωρή. Δεν θα γράψω αυτά, ρε. Όλα αντικείμενα. Νίκη, γράψε. Μαλάκες του Άβα. Του Άβα ρε μαλάκες. Ρε σκάστε. Μαλάκα μου καβάλα. Τι είπες. Πάλι τραβάς μου. Τι τα είπες, ωραία. Θα εκτοξεύσω πολλαπλές ρηπές. Ρίξε. Τράβα. Ρέντζι. Πάρ' τον απόδειο. Ρέντζι, μην το κάνω. Τάκι λέω, πας στο πετάκι. Κόμμα, κόμμα. Έχουμε ελάχιστα στρατόπεδο, ελάχιστα στρατόπεδο, δούμε. Γρήγορα, άντα. Από εδώ ο κύριος Γιάννης Γιαννόπουλος Και από εκεί. και στα δεξιά ο κύριος Τάξος Δελόπουλος. Αμάν. Ai, capisci un Φωνάζετε ρε. Ακουστεί. Εγώ το περίμενα την ευκαιρία. Παρακαλώ. Εδώ. Την προσοχή σας. Έλα. Ο Γιάννης της φέρνει όλοι. Κάτσε να κάνω μια φωτογραφία. Ρε μαλάκα, τι κάνω. Σκάστε να κάνω φωτογραφία. Αν δεν το τσάει. Να, εγώ με την νίκη όμως δεν πιο νορμαλά κάθε. Παιδιά, Πάρ' το κολοδάχτυλο. Πάρ' το κάνει κολοδάχτυλο. Πάτε ρε, Πάρα να το κεφάλι σου. Έχουμε και βογητά. Παρακαλώ, όλη ησυχία. Να μιλήσω. Μιλάω. Απόψε έχουμε δύο ζευγαράκια εδώ. Ένα είναι εκ δεξιών. Ώστε ο Τάσος είναι εξάπλα. Το σου πάνε ο Κώστας δοστερός και γράμμος. Λισάρες. Φύγε ρε θαλασσιά. Λίγο ψυχραιμία. Σας κάνω ανακοίνωση, ότι κάτω έχουν πάρθει και είναι λιγότερο από ό,τι εδώ μέσα. Και αυτό το κρεβάτι ρε τι το κάνει. Συνεχίζω. Εγώ δεν θέλω να πάω. Πριν είχαμε μια πράξη σεξ, άγριου σεξ, διαστροφής και οργείων μεταξύ του Κώστα που βλέπετε να εδώ και την κολλάρα εδώ. Όχι, η Νίκη. Νίκη. Για την καβαλάρισε. Λοιπόν, το δεύτερο, στο κρεβάτι νούμερο 2 είναι η Ιωάννα με την Νίκη που δεν ξέρω τι κάνω ακόμα.
Θα την βρούμε ακόμα, θα την βρούμε. Υπάρχει και η Νάντια στο δωμάτιο, αλλά τη γράφουμε. Γελάει και καμεραμάν. Και το στόμα κάνω πάλι. Γυρνάμε στο πρώτο κομμάτι. Σταματήστε τα κάμερα. Τι βάζει πρώτη, θα καθόλου θα θες κάτω. Δεν θες μπορεί να κάνεις το μέσα. Σε μια χώρα. Δεν παίζω το σισάκι αυτό. Εδώ δεν να εξομολογούνται. Και κλείσει το τζάκι αυτό, μόνο στο οποίο βλέπουμε ένα ωραίο ανάγλυφο από τους Ιταλούς βέβαια, δεν είναι κόσμο των υποτών, από τον βασιλιά της Ιταλών. Αλλά γυρίζει γύρω-γύρω, ξέρεις αυτό, ήρθε το
Σκάσε, θα σου βγάλω. Κράτα, Αντώνη. Τώρα δεν μπορώ, μόνο δύο. Κάτσε τους άλλους στο άλλο. Έτοιμοι! 1, 2, 3. Και που να είναι κόσμο, έτσι και Εδώ πέρα έχουμε όπως φωτογραφίες να βγάλουμε. Ελάτε παιδιά. Έλα Μαριλένα. Έλα πάει πανλήπτη. Ένα χώρισε από το κάστρο των υποτών. Και τώρα ένα πανοραμικό 360 μοιρών από ορίζοντα σε ορίζοντα. Εδώ, καλά. Δεν μου τράβαγε καμιά γκόμενα. Κάσε μαλάκα. Κεντρική ένωση γύρω από εδώ μέσα και μετά από εκεί κρύβεται το μουσείο εκτός γύρω μέσα, γύρω. Η σουίτα του Μαρκοζάκη δεν Έλα, για πω θα δείτε από εδώ. Νομίζω μου τι πάει να τους κολλούν. Χάρη στο ψηφιδωτό τώρα. Ναι. Το γελιό. Θα φοβηθούνε. Πού είσαι ρε. Ένα συνοικόνι αυτή λίγο Α, δεν ξέρω. Μάκας εδώ. Πού είσαι ρε. Δεν είναι τίποτα. Πώς έχουν χαθεί. Δεν είναι μακάρι, δεν βρισκάζει, δεν είναι από πάνω. Στο γάμο.
Έλα, ανέβω στο τραπέζι μου. Γίνα μωρή. Ωραία ψάκες. Έλα. Έχω γνωστούς εκεί. Όχι, δεν τράβηξα μια τι είπε η κοπέλα, δεν άκουσα. Δεν το βρήκα. Πήρα και εκεί, άκου να δεις. Είσαι αυτές στο 409. Δεν ξέρω. Βάζω κάποιο σημάδι μόνο. Το πήρες. Όχι. Γράφει ποινή. Ναι. Η μαλακία μας να πούμε ότι θα μην εδώ. Thank you.
Τζάμι το δίνει και σου το πράγμα λίγο γρήγορα. Ναι, εδώ δεν είναι. Είναι Γιώργης τώρα. Στο ψέματα. Γιατί μωρέ σταματάνε αυτό το... Ντρέπονται την κάμερα. Νομίζω. Φιλιά, μπράβο. Δεν νομίζουν ότι είναι. Στα κατητέρα τα ράδια, δεν ξέρω αν τι μεγάλο που είναι αυτό για να το τραβήξω. Καραβίδα και στα κόλλα. Αυτά είναι. Έλα να ψάρι, τι να λες να ψάρι. Πού πας ρε. Στέλλα. Έλα λίγο και θα πάμε και εκεί, έλα εδώ ρε. Θα δεις τα μεγάλα. Με πέφτει ρε, τι λένε. Ναι, το ρώτησε. Σ' άκουσε τώρα, περίμενε. Κοίτα, δεις πως έχει μπει. Άντε ρε Μαρία. Μαρία, να δούμε για εμείς πρωινή. Κάπου εκεί. Θα βγάλουμε μία. Βγάλετε μία.
Τελειώνει, τελευταία. Λεωφορείο. Δεν πάτε να πω εκεί. Το πείτε. Μετά πώς θα περπατήσει. Μέχρι και τα έχεις ψοφήσει. Πάμε κύριε. Λοιπόν, αν έχουμε μαζευτεί προχωράμε.